Ελάτε να δούμε πώς φτιάχνουμε σουφλέ σοκολάτας με το μείγμα Choco Pie της Kaizen. Ξεκινάμε ζεσταίνοντας την κρέμα γάλακτος σε μέτρια φωτιά. Προσθέτουμε τα υπόλοιπα υλικά και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν. Στον κάδο του μίξερ ρίχνουμε τα αυγά, το νερό, το μείγμα Choco Pie και το προηγούμενο μείγμα. Ζυμώνουμε με φτερό στην πρώτη ταχύτητα για 1 λεπτό και στη δεύτερη ταχύτητα για ακόμα 1 λεπτό. Στρώνουμε σε φόρμες για σουφλέ και ψήνουμε σε αερόθερμο φούρνο στους 200 βαθμούς για 8 έως 10 λεπτά. Μόλις ψηθούν τα σουφλέ μας, τα βγάζουμε από το φούρνο και τα αφήνουμε σε θερμοκρασία δωματίου να κρυώσουν και προαιρετικά τα πασπαλίζουμε με άχνη ζάχαρη. Όσο είναι ζεστό, η καρδιά είναι ρευστή. Όσο κρυώνει, σταθεροποιείται.